Γεια σας. Σήμερα αποφάσισα να κάνω ακόμη ένα βίντεο για να δείξω μερικά πραγματάκια που απόκτησα. Πρώτα θέλω να ξεκινήσω να δείξω το πανέμορφο πετειακό πινέλο του φόρουμ. Προσπαθήσω όσο μπορώ να σας δείξω το ξύλο, το πανέμορφο ξύλο με τα υπέροχα νερά του. Ο Ανδρέας έκανε εξαιρετική δουλειά με αυτό το πινέλο. Ελπίζω να φαίνεται. Η λαβή δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από λαβές μεγάλων κατασκευαστών. Είναι πραγματικά ένα κόσμημα το πινέλο. Ο φύσανος έχει αρκετή ραχοκοκαλιά. Αυτός εδώ είναι ο High Mountain White. Λίγο παραπάνω από όσο θα το ήθελα. Αλλά είναι πολύ μαλακές οι τρίχες. Στο σύνολο είναι ένα πάρα πολύ καλό πινέλο. Επίσης θα δείξω και τη τελευταία παραλαβή. Πήρα σήμερα από το ταχυδρομείο. Είναι η κεφαλή της Icon L Jefe, αν το λέω σωστά, η οποία έχει πρόβλημα στην ευθυγράμμιση λόγω αυτών εδώ των τρυπών που είναι πιο μεγάλες από τους οδηγούς και προκαλεί προβλήματα στην ευθυγράμμιση. Ο κατασκευαστής, παρόλο που ήταν ελαττωματικό το προϊόν, αποφάσισε να το βγάλει στην αγορά με μειωμένη τιμή και αποφάσισα να πάρω ένα να δοκιμάσω, γιατί δεν έχω ξανά ξυριστεί με μηχανή single edge. Την είχα στο ενόπνευμα τη μηχανή μαζί με τη λεπίδα. Η λεπίδα είναι Feather Super Pro, χρησιμοποιημένη 5-6 φορές μαζί με την SS. Λοιπόν, εδώ τώρα, για να μην υπάρξουν προβλήματα ευθυγράμμισης, πρέπει να βεβαιωθούμε ότι τα ποδάρια ακουμπάνε στο πίσω μέρος της τρύπας και ότι η λεπίδα μας είναι ευθεία. Αν θέλουμε να την κάνουμε πιο επιθετική, κάνουμε αυτό, σπρώχνουμε προς τα πάνω, ώστε τα ποδάρια να ακουμπάνε στο μπροστά μέρος της τρύπας. Εμείς προς το παρόν πάμε για το ήπιο, για την ήπια ρύθμιση. Χερούλι λαβή δεν έχω πάρει, αλλά θα ταιριάξω μια λαβή μιούλ, αν το λέω σωστά. Ωραία. Το σαπούνι, δείγμα Le Perret Lucien, από φίλο του φόρουμ, από το Στέργιο, από τις Σέρρες, τον ευχαριστώ πολύ. Έχω ξυριστεί μια φορά με το σαπούνι αυτό. Δυστυχώς μου προκάλεσε λίγο κάψιμο στο πρόσωπο.
πάμε να δούμε και σήμερα αν συνεχίσει το κάψιμο ή αν εκείνη τη μέρα είχα ευαίσθητη επιδερμίδα και το κάψιμο ήταν από κάποιο άλλο παράγοντα. Πάντως palm lathering, το σαπούνι ήταν πολύ γλιστερό, πολύ προστατευτικό. Το άρωμα είναι κιτρόδης και ξυλώδης. Εντάξει, δεν είμαι και ο καλύτερος στο να περιγράφω αρώματα, αλλά στη δικιά μου μύτη έτσι μου βγαίνει. Πάμε να κάνουμε face lathering. Βλέπετε το σαπούνι, το πινέλο είναι πραγματικά διαλύει τα σαπούνια. Ένα μειονέκτημα, ας το πούμε, για το πινέλο είναι ότι αργεί πολύ να στεγνώσει. Είναι τόσο πυκνός ο θύσανος που δεν επιτρέπει το εύκολο να στεγνώσει εύκολα το πινέλο. Λοιπόν, για να δούμε πώς είναι το ξύρισμα με single edge. Πρώτη φορά με single edge νέας γενιάς. Για να δούμε. Προσπαθώ να βρω τη γωνία. Ίσως μια πιο βαριά λαβή να ήταν καλύτερη, γιατί τώρα έχει την τάση, είναι το βάρος στην κεφαλή και έχει την τάση να μπρονουτίζει την κεφαλή. Η αίσθηση είναι διαφορετική από DE, μηχανή ασφαλείας. Αυτό που μου φαίνεται παράξενο είναι η λεπίδα, το μεγάλο πλάτος της λεπίδας.
Αυτό θα είναι κάτι που πρέπει να συνηθίσω. Παιδιά, με το πρώτο πέρασμα έχει θερήσει κανονικότατα. Να πω ότι το σαπούνι προκαλεί ακόμη ένα ελαφρύ κάψιμο στο πρόσωπο, άρα κάποια από τα συστατικά του σαπουνιού, ίσως κάποιο αιθέριο έλαιο, δεν είναι συμβατό με το δέρμα μου, άρα δυστυχώς ένα πολύ καλό σαπούνι δεν θα το χρησιμοποιώ. Πάμε για το δεύτερο πέρασμα. Τώρα αυτό είναι κόντρα. Η μηχανή, να πω ότι είναι μέτριας επιθετικότητας. Και πάρα πολύ αποτελεσματική. Φυσικά, αν τα ποδάρια πατούσαν στο μπροστά μέρος της τρύπας, τότε η επιθετικότητα θα ήταν αρκετά μεγαλύτερη. Μπορούμε να πούμε ότι είναι και ρυθμιζόμενη μηχανή, δηλαδή αυτό το κατασκευαστικό λάθος μερικοί μπορούν να το δουν ως
πλεονέκτημα. Μάλιστα. Λοιπόν, για τη μηχανή να πω ότι το ξύρισμα με μια single edge νέας γενιάς που δέχεται λεπίδες feather είναι διαφορετικό από ότι ξύρισμα με μηχανή ασφαλείας ή με single edge παλιάς γενιάς όπως της Eveready, της Gem και τα λοιπά, η Shink. Πολύ αποτελεσματική μηχανή, με 2 περάσματα κάνε το πρόσωπο γυαλί, μέτριας επιθετικότητας και ναι, μπαίνει στο rotation. Το σαπούνι δυστυχώς συνεχίζει να με καίει, αλλά αυτό βγαίνει από το rotation. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και θα τα λέμε στο φόρουμ. Γεια χαρά.